legit ο καλύτερος τρόπος για αυτόματους υπότιτλους στα βίντεο σου. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιώργος και στο σημερινό βίντεο θα δούμε το πώς μπορείς να βάλεις υπότιτλους στα βίντεο σου. Γενικότερα υπάρχουν πάρα πολλές εφαρμογές, αλλά καμία, αν το όχι καμία, οι περισσότερες δεν δουλεύουν σωστά. Δεν είναι από τις εφαρμογές τις οποίες μπορείς legit να κάνεις αυτόματα τη δουλειά χωρίς να κάνεις εσύ το typewriting. Χωρίς να κάτσεις εσύ να γράψεις γράμμα-γράμμα, λέξη-λέξη όλους τους υπότιτλους. Γενικότερα, οι καλές εφαρμογές δυστυχώς είναι επιπληρωμή. Οπότε έκανα τη βρώμικη δουλειά και βρήκα μια από τις πολλές, οι οποίες ναι, μεν είναι επιπληρωμή, αλλά είναι από τις εφαρμογές τις οποίες δουλεύουν πάρα πολύ καλά. Αυτή η εφαρμογή έχει ένα αγαγό. Είναι για επαγγελματίες και είναι για χρήστες κυρίως που δουλεύουν επαγγελματικά προγράμματα video editing. Αλλά αν είσαι από αυτούς που χρησιμοποιούν DaVinci Resolve και Adobe Premiere αλλά και After Effects, τότε αυτό το βίντεο είναι για σένα. Είναι λοιπόν μία από τις δυνατότερες εφαρμογές που υπάρχουν στον χώρο και είναι και μία από τις εφαρμογές οι οποίες δουλεύουν καλύτερα στον χώρο. Πάμε να δούμε λοιπόν την Caps και την σελίδα που λέγεται getcaps.gr. Caps, όπως λέμε caps lock, όπως λέμε cap, όπως λέμε καπέλο δηλαδή, καλή ώρα. getcaps.gr είναι ελληνική, δεν είναι ελληνική φυσικά, υπάρχει site ελληνικό, η εταιρεία είναι πολωνική, έχουν κάνει τη δουλειά για σένα και μπορεί με AI να κάνει αυτόματα την υποτιτλοποίηση των βίντεο σου. Και είναι πάρα πολύ χρήσιμο και πάρα πολύ βολικό. Το συγκεκριμένο βίντεο λοιπόν έχει γίνει υποτιτλοποίηση με τη συγκεκριμένη εφαρμογή και πάω να σου δείξω το πόσο εύκολα μπορείς να κάνεις εγκατάσταση στο Adobe Premiere, το πρόγραμμα, ουσιαστικά το plugin αυτό για να δουλεύει σωστά. Πρώτο πράγμα που χρειάζεται λοιπόν είναι να μπεις στην σελίδα. Πηγαίνεις επάνω στον Google, στον ψεύτη και γράφεις getcaps.gr. Εγώ την έχω ήδη ανοιχτή τη σελίδα και όπως βλέπεις είναι στα ελληνικά. Πάμε να τσεκάρουμε. Αυτόματες ελληνικές λεζάντες για After Effects, DaVinci Resolve αλλά και Adobe Premiere. Δοκίμασέ το δωρεάν. Σου έχει μία δωρεάν έκδοση την οποία μπορείς να χρησιμοποιήσεις για κάποιες ημέρες, αν δεν κάνω λάθος είναι 30 μέρες, οπότε μπορείς να τσεκάρεις ποιο λογισμικό επεξεργασίας χρησιμοποιείς. Αυτή τη στιγμή λειτουργεί μόνο σε Premiere Pro, After Effects και DaVinci Resolve. Τα υπόλοιπα ακόμα δεν λειτουργούν. Εάν πατήσεις CapCut ας πούμε ή Final Cut και πατήσεις συνέχεια, θα σου γράψει πόσα βίντεο κάνεις ανά ημέρα η εταιρεία σου ή εσύ, γιατί όπως είπα είναι για εταιρείες και ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται επαγγελματικά με το video editing. Ας πούμε ότι κάνω 3 βίντεο την ημέρα και πατάω συνέχεια, θα μου γράψει εδώ πέρα να κάνω login για να πάει email στο support και να τους πω ότι ξέρετε ότι εγώ χρησιμοποιώ αυτό το πρόγραμμα. Εσύ όμως τώρα, εάν θέλεις να συνδεθείς για να τσεκάρεις, μπορείς εδώ πέρα να πατήσεις εγγραφή ή σύνδεση, αν έχεις κάνει λογαριασμό. Εγώ ήδη έχω κάνει και βάζω δάχτυλάκι και συνδέομαι. Με πηγαίνει λοιπόν μέσα στην εγκατάσταση του προγράμματος και εδώ πέρα μου έχει δύο επιλογές. Caps για Adobe και Caps για DaVinci Resolve. Η διαδικασία γενικότερα είναι πάρα πολύ εύκολη και οι οδηγίες είναι πάρα πολύ κατατοπιστικές. Έχει και βίντεο επάνω στα ελληνικά, το οποίο μπορείς να τσεκάρεις για να δεις το πώς μπορείς να κάνεις εσύ την εγκατάσταση των υποτίτλων. Πατάς λοιπόν εδώ που λέει Caps για Adobe Premiere και διαλέγεις φυσικά ποιο από τα δύο λογισμικά έχεις. Έχεις Windows ή έχεις Mac. Εγώ θα πατήσω για Mac. Εδώ θα κάνω λήψη φυσικά του Get a Cap και εδώ πέρα θα μου ανοίξει στις λήψεις. Οι λήψεις σε μένα ανοίγουν εδώ. Οπότε βλέπετε ότι έχει έρθει ένα αρχείο ZXP. ZXP προφανώς εσύ δεν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις, δεν μπορείς να τρέξεις με κάποιο πρόγραμμα. Το πρόγραμμα εδώ πέρα σου δίνει την επιλογή, το site σου δίνει την επιλογή να κατεβάσεις και ένα ZXP installer. Το πατάς, ανοίγει εδώ πέρα στην σελίδα, το κάνεις download for Mac ή Windows. Πατάς εδώ πέρα λήψη, όλα είναι legit. Δεν υπάρχει κανένας φόβος, δεν χρειάζεται να αγχωθείς καθόλου. Το κάνω εγώ μαζί σας, το ανοίγω πρώτη φορά, οπότε πατάμε Setup DMG αρχείου. Στο setup που θα κάνεις φυσικά, όπως σε όλα τα Mac, θα σου ανοίξει το παράθυρο για να κάνεις drag and drop στα application την εφαρμογή. Μόλις την κάνεις drag and drop, θα μπορέσεις να ανοίξεις πλέον το Spotlight και στο Spotlight η εφαρμογή θα υπάρχει εδώ. Την πατάς να την ανοίξεις, πατάς φυσικά άνοιγμα εφαρμογής και that's it, σου έχει ανοίξει. Εδώ πέρα σου λέει να κάνεις choose user, πατάω εγώ all users, πατάω close και εδώ πέρα τώρα εγώ έχω αγορασμένη έκδοση του Adobe Premiere και μπορώ να κάνω update από έκδοση σε έκδοση.
Οπότε τώρα τι κάνω? Κάνω drag and drop το ZXP αρχείο και μου βγαίνει που θα κάνει install. Θα κάνει στις Premiere εκδόσεις που έχω και στις After Effects. Πατάω OK να τρέξει τις λήψεις και κάνει installation των caps. Εδώ θα πατήσω να πάρει από τον φάκελο πρόσβαση. Εδώ θα πατήσω close γιατί μου λέει ότι είναι successful. Και εδώ πέρα βλέπετε ότι υπάρχει πλέον στο After Effects και στο Premiere. Εδώ πέρα κάτω δηλαδή λέει ένα expansion. Εδώ και εδώ. Και στο 2023 και στο 2024 τις δύο εκδόσεις που έχω εγώ μέσα στον υπολογιστή μου. Πραγματικά είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος γιατί αυτό το πράγμα το ψάχνω πάρα πολύ καιρό και είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Τώρα, βασικό πολύ που πρέπει να γνωρίζεις είναι ο τιμοκατάλογος. Εάν τον πατήσεις, εδώ πέρα μπορείς να αγοράσεις credits. Εδώ πέρα πάνω σου λέει πόσα λεπτά έχεις ακόμα για να το χρησιμοποιήσεις και θα σας δείξω το πώς τρώει τα credits ουσιαστικά όταν το χρησιμοποιείς. Εδώ πέρα κάτω είναι ο μηνιαίος και ο ετήσιος ανάλογα αν θέλεις. Στο ετήσιο φυσικά σου λέει ότι έχεις μια έκπτωση έως 21% και στο μηνιαίο σου λέει κανονικά πώς είναι με το μήνα. Εδώ πέρα σου λέει ότι έχεις έως και 25 λεπτά μεταγραφής το μήνα, μία θέση user, μία θέση χρήστη, ένας υπολογιστής, μία άδεια Adobe. Επίσης για τους επαγγελματίες Monter το δεύτερο πακέτο πάλι σου λέει μία θέση εργασίας, φυσικά και στο εταιρικό πρόγραμμα σου έχει 3 θέσεις εργασίας σαν μεγαλύτερη έκδοση. Φυσικά υπάρχει υποστήριξη για αυτά τα προγράμματα, σου λέει ποια είναι. Η διαφορά ουσιαστικά με τον επαγγελματικό εταιρικό λογαριασμό είναι ότι έχεις απεριόριστα λεπτά χρήσης τον μήνα, δηλαδή 999 λεπτά τον μήνα. Στην απλή μεσαία έκδοση έχεις 180 λεπτά και στην τέρμα απλή ατομική έχεις 25 λεπτά. Αυτές είναι οι βασικές διαφορές και φυσικά ότι έχεις υποστήριξη από περισσότερους χρήστες ταυτόχρονους. Το Adobe Premiere άνοιξε, οπότε όταν εσύ αγοράσεις λοιπόν credits, τι γίνεται? Πας ανοίγεις το πρόγραμμα που θες να δουλέψεις. Παράδειγμα, εγώ τώρα που την έχω βάλει τη δουλειά στο Adobe Premiere, πατάω εδώ πέρα να κάνω ένα new project και μου έχει ανοίξει εδώ πέρα ένα περιβάλλον Premiere. Για να το τεστάρουμε και να το δείτε και στην πράξη πως έχει, ανοίγω από τα αρχεία μου και βάζω μέσα ένα βίντεο. Drag and drop ή new sequence και εδώ πέρα έχετε ένα βίντεο δικό μου. Πώς δουλεύει το πρόγραμμα? Αφού ανοίξουμε το Premiere πηγαίνουμε εδώ πέρα πάνω που γράφει Window Expansion Caps. Το πατάς και ανοίγει εφαρμογή και είναι αυτή εδώ. Ανοίγει σαν expansion, μπορείς να πάρεις να το βάλεις εδώ πέρα πάνω στο Premiere και τώρα σου λέει να συνδεθεί στη σελίδα φυσικά για να μπορέσει να τρέξει τα credits που εσύ έχεις αγοράσει. Πατάς εδώ να κάνει σύνδεση, σου λέω το πρόσθετο ενεργοποιήθηκε γιατί εγώ είχα κάνει ήδη login στη σελίδα. Οπότε τώρα μπορώ να γυρίσω πίσω στο Premiere και εδώ πέρα μπορώ να το χρησιμοποιήσω κανονικότατα. Εδώ πέρα σου λέει επιλέξτε γλώσσα, φυσικά εγώ παίρνω ελληνικά γιατί θέλω ελληνικά. Εδώ σου λέει μέγιστος αριθμός λέξεων αναγραμμή. Εδώ πέρα μπορείς να βάλεις 4, 5, 6 όσες λέξεις θέλεις να έχει αναγραμμή. Ας αφήσουμε 5, ας αφήσουμε 4 λέξεις. Okay. Εδώ σου λέει προσθήκη σημείων στίξης εάν θέλεις. Αν θες κόμματα, τελείες, θαυμαστικά κτλ. Εδώ σου λέει ελάχιστες λέξεις αναγραμμή. Μπορεί να βάλεις πόσες θέλεις αναγραμμή. Τα αφήνει όμως έχει. Εδώ σου λέει in-out ή στο sequence. Διαλέγεις το sequence που θέλεις ή στο in-out. Εάν βάλεις in-out πρέπει να διαλέξεις ποιο σημείο θέλεις στο βίντεο σου. Δηλαδή από αυτό το σημείο, παράδειγμα mark in, μέχρι αυτό το σημείο mark out. Οπότε θα κάνει υποτιτλισμό μόνο σε αυτό το κομμάτι που εγώ έχω διαλέξει. Εάν βάλω sequence θα κάνει σε όλο το sequence. Ποιο layer έχει τον ήχο του βίντεο, διαλέγεις ποιο layer έχει. Εμένα layer έχει α1 ο ήχος. Οπότε τα αφήνεις στο α1, τα άλλα τα κάνει mute για να μην μπερδευτεί. Και πατάς εδώ τώρα, λάβετε υπότιτλους. Και easy, και δείτε πόσο γρήγορα πραγματικά κάνει μετάφραση υποτίτλων. Και δείτε τώρα ποιο είναι το μαγικό. Boom. Και σου λέει τώρα boom ότι έχεις προσθέσει υπότιτλους στο βίντεο αυτό. Και τώρα πάμε να το τσεκάρουμε όμως, γιατί θα μου πεις τώρα σιγά μην έγινε. Και σε αυτά τα καινούργια πράγματα που θα ερχόντουσαν, ήρθε φυσικά και αυτό το πράγμα το οποίο περιμέναμε πάρα πολλά χρόνια από την Apple. Η Apple ζούσε πίσω από το φεγγάρι για πολλά χρόνια, εσκεμμένα και επίτηδες, θέλοντας δηλαδή κάνοντάς το, θέλοντας και κάνοντάς το, να μην δίνει την. Είμαι τέρμα ενθουσιασμένος για αυτό το πράγμα. Και δείτε τώρα τι μπορείς να κάνεις. Μπορείς να πας εδώ, μπορείς να πατήσεις κλικ στο αρχείο επάνω και εδώ πέρα σου βγάζει το κείμενο που έχει ουσιαστικά φτιάξει. Μπορείς να πατήσεις εδώ πέρα για να πατήσεις export σε text file, SRT ή CSV αρχείο.
Μπορείς να κάνεις enable το scrolling που ουσιαστικά πρέπει να είναι ενεργοποιημένο και εδώ μπορείς να φτιάξεις κάποιες ρυθμίσεις για να δουλεύουν καλύτερα. Αν πατήσεις επάνω, μπορείς να τον επεξεργαστείς τον υπότιτλο, αν θες να προσθέσεις, να αφαιρέσεις κάτι ή αν έχει γίνει κάτι λάθος που δεν θα γίνει κάτι λάθος, γιατί δουλεύει άρτια. Οπότε μπορείς πλέον να χρησιμοποιείς το προγραμματάκι, να πατάς το στυλάκι και να διορθώνεις αν θέλεις να προσθέσεις κάτι ή οτιδήποτε. Οπότε πλέον easy οι υπότιτλοι σου έχουν μπει και είναι και πάρα πολύ τέλειοι στην πράξη. Έχει φτιάξει μέχρι και το άθλιο plink που λέω, έτσι. Ήρθε και μας άλλαξε αυτόν τον ήχο και μας έβαλε αυτό το plink, αυτό το άθλιο plink, αυτό το σπαστικό πράγμα το οποίο δεν άκουγες καν την ειδοποίηση. Από τη στιγμή που θα περάσουν οι υπότιτλοι, όταν θα πας στον τιμοκατάλογο, εδώ πέρα θα σου έχει χρεωθεί. Πριν, εγώ είχα 9.999.999. Τώρα έχω 9.999.377. Εσάς τώρα, αν το χρησιμοποιήσετε, εδώ πέρα θα γίνει άμεσα η χρέωση και θα αφαιρεθεί το ποσό ουσιαστικά από το ποσό που θα έχετε αγοράσει. Αν έχετε, ας πούμε, 25 λεπτά και μεταφράσετε ένα κομμάτι που θα είναι 25 λεπτά, δεν θα έχετε άλλα credits. Οπότε πρέπει να αναβαθμίσετε στο μεγαλύτερο πακέτο. Εάν γενικότερα γι' αυτό σας λέει ότι πόσα βίντεο κάνεις την ημέρα, εάν κάνεις έως ένα βίντεο τη μέρα, που είναι γύρω στα 10 με 15 λεπτά, άντε 2 να σου βγει κανένα 20 λεπτό, σου φτάνει το πρώτο πακέτο. Εάν κάνεις παραπάνω, σου λέει, από 9 plus βίντεο την ημέρα, θες 180 λεπτά. Ουσιαστικά περίπου 2 ώρες recording. Και μετά σου δίνει φυσικά το 999 το μήνα που σε εισαγωγικά αστερίσκος είναι απεριόριστο, που μπορείς να κάνεις περισσότερα βίντεο ανά ημέρα. Φυσικά, άμα κάνεις double click επάνω στο κείμενο, σου ανοίγει εδώ πέρα. Μπορείς να αλλάξεις τη γραμματοσυρά που χρησιμοποιείς. Παράδειγμα, μπορείς να βάλεις μια άλλη. Τώρα χρησιμοποιεί τη Helvetica που είναι πάρα πολύ ωραία γραμματοσυρά και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά μπορείς να την αλλάξεις. Άμα κάνεις double click, εδώ μπορείς να αλλάξεις γραμματοσυρά. Μπορείς να τα επιλέξεις όλα και εδώ πέρα να βάλεις άλλη γραμματοσυρά. Να αλλάξουμε μία, να βάλουμε παράδειγμα αυτήν. Και έχει αλλάξει σε όλα η γραμματοσυρά. Φυσικά πρέπει να έχεις αρκετές γραμματοσυρές ελληνικές. Εντάξει, το πρόγραμμα δεν σου δίνει γραμματοσυρές. Είναι οι legit γραμματοσυρές που έχεις μέσα στον υπολογιστή σου εσύ. Παράδειγμα, να βάλουμε, ας πούμε, Arial, που είναι πολύ γνωστή, Bolt. Και έχουν γίνει όλα Arial Bolt. Αν δεν σου αρέσει η γραμματοσυρά που ήδη υπάρχει. Φυσικά από εδώ πέρα μπορείς να μεγαλώσεις το κείμενο και μεγαλώνει όλο το κείμενο ανάλογα. Αν τα επιλέξεις πάλι όλα, μπορείς φυσικά να βάλεις strokes στα γράμματα γύρω, μπορείς να βάλεις κάποιο background που δεν έχει, μπορείς να προσθέσεις παράδειγμα κόκκινο background. Εδώ είναι να μειώσεις το opacity αν θέλεις να βάλεις. Εδώ σου λέει να κάνεις το γύρω-γύρω το περίγραμμα. Εντάξει, φυσικά αυτά γίνονται μέσω του Premiere, οπότε εσύ το φτιάχνεις όπως γουστάρεις και όπως σου αρέσει. Εύκολα όμως μπορείς πλέον να έχεις υπότιτλους σε όλα σου τα βίντεο. Οπότε πας να τσεκάρεις το getcaps.gr, βλέπεις τι σου δίνει, ποιες είναι οι δυνατότητες. Σου έδειξα τον εύκολο τρόπο που μπορείς να έχεις και εσύ υπότιτλους στα δικά σου βίντεο. Αν σου αρέσει και άλλο το βίντεο, φυσικά πας να τσεκάρεις την περιγραφή. Θα έχω link referral κάτω στην περιγραφή για να πας κατευθείαν εκεί που πρέπει να πας. Φυσικά με βοηθάει και όλο το link που θα πατήσεις. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Δεν ξεχνάς φυσικά να αφήσεις και ένα σχόλιο να μου πεις αν ήταν χρήσιμο το βίντεο και αν σε βοήθησα. Ναι, ok, ξέρω, είναι λίγο τσιμπημένο, αλλά όπως είπα, αν το χρειάζεσαι, είναι ένα εργαλείο το οποίο δεν πρέπει να λείπει από κανέναν, τουλάχιστον άνθρωπο ο οποίος ασχολείται επαγγελματικά με αυτό το περιεχόμενο. Και δεν είναι ακριβό, καθώς μπορείς να το χρεώνεις στους πελάτες σου. Follow και like φυσικά, πας να τσεκάρεις getcaps.gr και περιμένω να μου πεις κάτω στα σχόλια να κάνουμε μια όμορφη συζήτηση. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά.